Λοιπόν, Κώστα, θα είσαι σοβαρός, μην αρχίσεις πάλι τα δικά σου. Και τι είπαμε ότι κάνει αυτή. Άντε πάλι. Υπνοθεραπεύτρια είναι, ρε Κώστα. Θα μας κάνει αναδρομή σε προηγούμενες ζωές. Κάθεσαι και πιστεύει σε αυτές τις βλακίες, ρε Έλσα. Πολλά από αυτά που ζούμε σήμερα είναι αποτέλεσμα των πράξεών μας σε προηγούμενες ζωές. Και εγώ τι έκανα σε προηγούμενες ζωές και να με αφήνεις ήσυχο. Δεν ξέρω εσύ τι έκανες. Εγώ σίγουρα ήμουν μια πριγκίπισσα, μια βασίλισσα που με λάτρευαν όλοι. Ναι, σε είχαν κάνει και νόμισμα. Εσύ τι θα ήθελες να ήσουν. Ελεύθερος. Κώστα, να σου γνωρίσει την κυρία Μέρη Παπανίδη. Καλησπέρα. Παπαρίδη. Παπανίδη, ρε Κώστα. Πόντια είστε. Πλέον όχι. Αλλά το 1400 ήμουν ο Δαβίδο Κομπλινός, ο τελευταίος αυτοκράτορας του Πόντου. Και έλεγα τι μου θυμίζει. Κώστα, σοβαρέψου. Λοιπόν, ξεκινάμε. Ναι, άντε ξεκινήσει, εσύ πάω για καμιά μπύρα. Κώστα, κάτσε κάτω. Τώρα, Κώστα, θέλω να επικεντρωθεί στο δάχτυλό μου. Πέρα δόθε. Πέρα δόθε. Τι νιώθεις? Μια ναυτία. Από την ύπνωση. Όχι, έφαγα το μεσημέρι κάτι από μπαρδέλες και με θέρισε. Κώστα. Επικεντρώσου στο δάχτυλό μου. Πέρα δόθε. Πέρα δόθε. Τα μάτια σου βαραίνουν. Βαραίνουν. Το σώμα σου φεύγει. Φεύγει. Δεν είσαι πλέον μαζί μας. Δεν είμαι. Και πού είσαι, Κώστα? Για τσίπουρα με τον Αντώνη και τον Δημήτρη. Καλή μου. Μη μιλάς, Έλσα μου. Τι να μην μιλάω, τον κοιμήσαμε για να πάει για τσίπουρα. Παλικάρι, να μας φέρει μια κολοκυθάκια. Παραγγέλνει κιόλας. Και μια χωριάτικη. Κώστα μου, θέλεις να φύγεις από αυτό το μαγαζί? Μα μόλις έκατσα. Είπα, θέλω να φύγεις. Να μην φάω τα κολοκυθάκια πρώτα. Πάρ' τα πακέτο, ρε Κώστα, τελείωνε. Σταμάτα, Χρυσή μου, άσε με να κάνω τη δουλειά μου. Αντώνη, πλήρωσε. Έφυγα. Τώρα θέλω να πας πίσω. Στο μαγαζί. Στο χρόνο. Φύγε όσο πιο πίσω μπορείς. Φύγε, Κώστα, φύγε. Φεύγω, κυρία Μέρη, φεύγω. Τώρα που είσαι? Σε κάτι βουνά. Είναι κι άλλοι μαζί σου. Αρκετοί. Και τι κάνουν? Κοιμούνται. Εσύ είσαι άντρας ή γυναίκα? Μισό να δω. Άντρας είμαι. Βλέπεις κανέναν ξυπνιό? Ναι, είναι ένας και κατουράει. Ωραία. Ρώτησέ τον που βρίσκεσαι. Μισό να τελειώσει. Οκ, πάω. Κομπανιέρο, puedes decirme dónde estamos? Τι γλώσσα μιλάει? Ισπανικά. Μιλάει ο Κώστας ισπανικά, θα τρελαθώ. Gracias, compañero. Buenas noches. Τι σου είπε? Είμαστε στη Βολιβία, στα βουνά της Σάντα Κρούζ. Και τι κάνετε? Πού να ξέρω. Ξαναρώτα τον, ρε Κώστα. Πάλι. Κώστα, αν μπορείς ξαναρώτησέ τον. Ένα-ένα μου τα λέτε. Τέλος πάντων, πάω. Perdóname, compañero. ¿Qué hacemos aquí? Ajá. Gracias, compañero. Buenas noches. Τι σου είπε? Estamos haciendo la revolución, comandante. Τι λέει? Ότι κάνουν επανάσταση. Το ακούσαμε κι αυτό. Ο Κώστας Επαναστάτης. Ποιο είναι το όνομά σου? Δεν ξέρω. Ψάξε, μήπως βρεις καμιά ταυτότητα. Μισό. Α, βρήκα. Τι λέει? Περίμενε. Ernesto Guevara de la Serna. Είσαι ο Τσε Γκεβάρα. Έτσι φαίνεται. Άσε μας, μωρέ, που ο Κώστας είναι ο Τζεκεβάρα. Τι έγινε. Έλα ρε Έλσα, τον ξύπνησες. Τι έγινε, ρε παιδιά, ποιος ήμουνα. Ο Τσε Γκεβάρα ήσουν, Κώστα μου. Βλακίες, αλλού ταυτότητα θα είναι. Ο Τσε Γκεβάρα, Καλά, ότι έχουν επαναστάτη μέσα μου, πάντα το ήξερα. Καλά, χαλάρωσε, Τσε. Σήκω πάνω, σειρά μου. Αποκλείεται να ήμουν εγώ αυτός, δεν γίνεται. Ο αληθινός επαναστάτης Έλσα μου καθοδηγείται από μεγάλα αισθήματα αγάπης. Τι? Προτιμώ να πεθάνω όρθιος παρά να ζω για πάντα γονατιστός. Κώστα, θα τα ακούσεις εσύ τώρα. Η σιωπή είναι και αυτή μια απάντηση, Έλσα μου. Μην τη φοβάσαι, άκουσέ την. Ό,τι να είναι. Δεν γίνεται να ήμουν εγώ αυτό το πράγμα. Εγώ είμαι γλυκούλα και αγαπώ όλους τους ανθρώπους. Οι άνθρωποι μπορεί να πεθαίνουν, Έλσα μου, αλλά ποτέ οι ιδέες τους. Μα να ήμουν ο Χίτλερ, ρε Κώστα. Σου μοιάζω εγώ για Χίτλερ. Λίγο. Τι? Ένα θα σου πω, Έλσα. Αξίζει, φίλε, να υπάρχεις για ένα όνειρο. Κι ας είναι η φωτιά του να σε κάψει. Πάω για μπύρα. Άστα la Victoria siempre. Άστα να πάνε.